Χριστούγεννα σαν παραμύθι. Οι μέρες πλησιάζουν, μεγάλη αναταραχή στο κοτέτσι, πλησιάζουν οι μέρες που θα γεννηθεί ο μικρός Γάλλος Τζούνιορ. Ναι, γιατί έτσι θέλει η μαμά του, κυρά Σουλτάνα. Η μεγαλύτερη και ξυπνότερη γαλοπούλα στο κοτέτσι και μάλιστα σύζυγος του πρίγκιπα, Γάλλου του Γάμα. 3 γενιές τώρα στο κοτέτσι οι Γάλλοι κυβερνούσαν μαζί με τη γερουσία των κοκόρων, ο προπάπους Γάλλος ο Α, ο πάπους Γάλλος ο Β και τώρα ο Γάλλος ο Γ, ολόκληρη δυναστεία. Πλησιάζουν όμως και οι μέρες των Χριστουγέννων, ίσως το μόνο μέρος σε αυτόν τον πλανήτη που αυτό δεν αποτελεί χαρμόσυνο γεγονός. Κάθε χρόνο, εδώ και χρόνια πολλά, οι γαλοπούλες πένθουν 1 ή 2 μέλη της κοινότητας, θυσιάζονται την ημέρα των Χριστουγέννων ανάλογα με τα κέφια και την όρεξη των ιδιοκτήτων της φάρμας. Και όμως ο προφήτης 2 χρόνια πριν το είχε πει ξεκαθαρά μία ημέρα θα συμβεί το θαύμα και ο πληθυσμός μας θα λυτρωθεί από το βάρβαρο αυτό έθιμο. Κανείς δεν το πίστεψε, όλοι γέλασαν, ειδικά αν σκεφτεί κανείς ότι εκείνη τη χρονιά ήταν η σειρά του για να διαβεί το θυσιαστήριο την κόκκινη γωνιά της φάρμας. Έτσι την έλεγαν όλοι και οι κότες και τα πρόβατα και τα γουρούνια. Σε όλους ήταν γνωστή και ιδιαίτερα τρομακτική. Με αυτή την απειλή, τα άχτακτα μωρά έτρωγαν το φαγητό τους και πηγαίναν για ύπνο. Για τους μεγάλους όμως δεν ήταν μόνο μια απειλή, ήταν η φρικτή πραγματικότητα. Μόνο ο προφήτης την είχε γλιτώσει αρκετές φορές και ήταν ο πιο σεβάσμιος στη φάρμα. Μέχρι που μια μέρα Χριστουγέννων ήρθε η σειρά του. Όλοι το θυμούνται με πόση λεβεντιά και θάρρος προχωρούσε προς την κόκκινη γωνιά. Ούτε κραυγές ούτε κλάματα. Μα και στη φάρμα τον τίμησαν. Τα λίγα κοκαλάκια που απέμειναν, τα τροχτικά της φάρμας, τα μάζεψαν από τον κάδο απορριμμάτων και από τη συνεργασία όλων τα έφτασαν κοντά στον ανατολικό τοίχο της φάρμας. Μέρος ιερό για όλους τώρα πια. Η προφητεία όμως δεν αργούσε να εκπληρωθεί. Αχ, πόσα όνειρα κάνει η κυρία Σουλτάνα. Από την ώρα που γεννήθηκε το αυγό, το μικρό της Γάλλου, είναι πολύ περήφανη. Όλη την ώρα περπατάει περήφανη και κουνιστεί λυγιστή μέσα στη φάρμα. Θέλει όλες οι υποπόλοιπες γαλοπούλες να τη ζηλεύουν. Φουσκώνει τα φτερά της και όλη την ώρα φλιαρεί. Που λες, κυρακροκό μου, το μωρό μου θα είναι το καλύτερο και το εξυπνότερο από όλα. Άλλωστε κοίτα τι πατέρα περήφανο και τι μητέρα κοκέτα έχει. Δεν το συζητώ, θα είναι το καλύτερο. Όλη τη μέρα το προσέχω σαν τα μάτια. Είναι ό,τι πιο πολύτιμο έχω. Μα δεν έχει και άδικο. Τη παρέτρεψε πολύ αυτό το αυγό, μέχρι να γεννηθεί. Μεγαλύτερο και ομφότερο δεν είχε ξαναδεί ποτέ. Σίγουρα θα είναι άξιος διάδοχος στο καμάρι μου, σκέφτηκε. Οι μέρες κυλούσαν με γρήγορο ρυθμό και στο κοτέτσι επικρατούσε μια αναταραχή που ολοένα μεγάλωνε. Όλες οι κότες είχαν βαρθεί να γεμίσουν την φωλιά τους αναρρυθμιτά αυγά για να ευχαριστήσουν τους ιδιοκτήτες της φάρμας. Οι γιορτές βλέπετε και τα γλυκά και οι πίτες δεν λείπουν από το τραπέζι. Και αυτές οι λιγόψυχες, μουρμούριζε εκνευρισμένη η κυρία Σουλτάνα. Μην τους πουν καμιά κουβέντα. Εκεί βάλθηκαν να καταπλήξουν τους πάντες, για να έχουν διπλή μερίδα καλαμπόκι. Πάντα για το συμφέρον τους. Δεν βλέπουν τι τραβάμε εμείς. Μα επιτέλους καμιά συμπαράσταση. Οι κότες ήταν, αλήθεια, πολύ συμφεροντολόγες. Θα έκαναν τα πάντα για να γλιτώσουν από τις επισκέψεις. Στην κόκκινη γωνιά. Ο Σεβασμιός Κοκορής το δήλωσε, άλλωστε, η δουλειά δεν είναι ντροπή και τα αφεντικά μας αυτό αποζητούν από εμάς αφοσίωση και δουλειά. Πρέπει να κάνουμε πολλά αυγά φέτος, έτσι θα εξασφαλίσουμε διπλό καλαμπόκι και σιτάρι, για να περάσουμε
πιο άνετο χειμώνα. Βρε αδερφέ, το χειροκρότημα έπεσε βροχή κι έτσι όλες οι κότες, γριές και νιές αφοσιώθηκαν στο έργο. Ο Δεκέμβριος είχε πει για τα καλά και το κρύο γινόταν ολοένα και περισσότερο τσουφτερό. Τα πράγματα είχαν πλέον πάρει το δρόμο τους και η φάρμα δούλευε. Πήρε το δός, μόνο στις γαλοπούλες επικρατούσε ησυχία και φόβος. Όλες εκτός από την κυρία Σουλτάνα που θα ρίσκει το έκανε επίτηδες. Μα καλά που το βρίσκει τόσο κέφι, αναρωτιόταν οι υπόλοιπες, εκείνη όμως ήξερε κάτι μέσα της, μουρμούριζε παιχνιδιάρικα σαν να την αγαλούσε. Θα δείτε, το αυγό του μικρού της γάλου δεν ήταν πλέον καθόλου μικρό και αν το κοιτούσες κοντά στη λάμπα θα παρατηρούσες ότι είχε λεπτύνει το κέρυφος και ότι τα τεράκια του είχαν κιόλας σχηματιστεί. Θεέ μου, τι όμορφο μωρό, έλεγε με πέρυσι η περήφανη κυρία Σουλτάνα. Και οι υπόλοιπες γαλοπούλες έρκαγαν τη ζήλια τους. Όχι γιατί δεν είχαν αυγό, αλλά γιατί η κυρία Σουλτάνα ήταν η εκλεκτική του κοπαδιού, αυτή που θα γεννούσε το διάδοχο. Την είχα διαλέξει μέσα από τις 10 καλύτερες νέες γαλοπούλες, γιατί ήταν τσαχπίνα και λιγερή και εσύ ήταν ορφάνη. Η μητέρα της είχε χαθεί τα περασμένα Χριστούγεννα, με μέρα, αφού το είχε βγει από το αυγό της η μικρή Σουλτάνα. Έτσι μεγάλωσε μόνη και ήρεμη, αφού όλο το κοπάδι τη θεωρούσε κακό τύχη και κατέμου. Όσο άμε ο αρχηγός τη διάλεξε για μητέρα του αγώνου του. Σ' άλλους και ταραχή στο κοπάδι, αλλά ο Γάλλος Β δεν αστειευόταν καθόλου. Όποια γαλοπούλα το αντιστεκόταν τη ράφιζε. Έτσι όλες οι γαλοπούλες μη μπορώντας να πω κουβέντα αποδέχτηκαν την κρίση του αρχηγού και φτάσαμε ως εδώ. Βέβαια και η κυρία Σουλτάνα δεν λέμε καλή και όμορφη, όμως το παρατράβηξε με την υπερηφάνεια της, αφού πλέον μπορούσε να μπει στο μεθόνι των άλλων. Γι' αυτό και όλη την ώρα κόμπαζε και φωσκούλη. 20 Δεκεμβρίου και επιτέλους στο αυγό του Γάλλου Τζούνιο άγγισε. Στην αρχή πρόβαλε μια χλωμή και τον μητούλα και μετά ένα χαριτωμένο κεφαλάκι σε ένα τέρατα που είχε βγει από το κέλυφο και πλέον βρισκόταν κάτω από τις τερούγες της περήφανης μητέρας του. Μα και ποιος δεν πέρασε εκείνη την ημέρα να ευχηθεί. Όλη η φάρμα, από παντού ακουγόταν φωνές. Να σας ζήσει, να σας ζήσει. Ακόμη και οι υπόλοιπες γαλοπούλες που την έβλεπαν με μισό μάτι δεν άντεξαν προς την αγνή ομορφιά του μικρού Γάλλου και με συγκροτημένο ενθουσιασμό έλεγαν «Πω, τι όμορφο, να σας ζήσει, φτιστός ο πατέρας του». Το τελευταίο αυτό βέβαια δεν άρεσε και πολύ στην κοκέτα κυρία Σουλτάνα, αλλά λόγω της ημέρας είπε να δώσει τόπο στην οργή. Άλλωστε για εκείνη ο πιο πολύτιμος θησαυρός αναπαυόταν και ανέπνεε κάτω από τις πτερούγες της. Ήταν τόσο γλυκιά εκείνη η νύχτα που κανείς πλέον δεν σκεφτόταν την επόμενη μέρα. Ακόμη η κόκκινη γωνιά δεν φαινόταν τόσο τρομακτική. Η επόμενη μέρα όμως θα ήταν πρωτόγνωρη για το κοπάδι και αναπάντεχη για τη φάρμα. Είναι παράδοση, λένε, την παραμονή των Χριστουγέννων να συμβαίνει κάτι θαυμαστό. Το θαύμα των Χριστουγέννων μαζί με τον νεογέννητο Χριστό φέρνει στο κόσμο μας την ελπίδα και την αγάπη, και όμως κανείς δεν το περίμενε εκείνη την ημέρα. Είναι ξημερώματα παραμονής Χριστουγέννων και από την κουζίνα στο σπίτι των ιδιωτητών αφεντικό της φάρμας φαινόταν να αναδυναίζεται ένα έντονος καπνός γεγονός που σήμαινε την έναρξη των ετοιμασιών για το βραδινό τραπέζι
της οικογένειας. Άρρωστη το πρωί-πρωί είχε έρθει η γυναίκα του, ιδιοκτητή, άρμεξε 2 κουβάδες γάλα από τις αγελάδες και μάζεψε όλα τα αυγά που οι κότες της προσφέραν απόχερα. Αργότερα και όσο πλησίαζε το μεσημέρι, η αναταραχή στις γαλοπούλες ήταν φανερή. Λόγια πήγαιναν και ερχόνταν και στοιχήματα για το ποιος θα ήταν σήμερα ο τυχερός. «Τι λέτε, ποιος?» Όλοι ήταν ανάστατοι εκτός από την κυρία Σουλτάνα. Από την κυρία Σουλτάνα που κυριολεκτικά έπλε σε πελάγι ευτυχίας. Δεν την ένοιαζε τίποτα. Η καρδούλα της σκυρτούσε μόλις κοιτούσε τα χάντρα κατάμαυρα ματάκια του μικρού Γάλλου. Γάλλου βρισκόταν σε ένα όνειρο και δεν ήθελε να ξυπνήσει. Ήρθε η ώρα να διαλέξει ο ιδιοκτητής ποια γαλοπούλα θα πάει στην κόκκινη γωνιά. Και ναι, τι ατυχία, πω, την έπιασε, ακούστηκε μια πνιχτή κραυγή. Ποια, μια άλλη, την κυρία Σουλτάνα. Παγωνιά και τρόμος έπεσε το κοπάδι. «Θεέ μου, δεν ήταν δυνατό, είδες γκαντέ μου», είπε μια άλλη όλο κακία. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Έπρεπε να το περιμένει κανείς, η γουρουσούζα. Η καημένη κυρία Σουλτάνα ούτε που το κατάλαβε πως τη γράπωσε το χέρι του ιδιοκτήτη της φάρμας. Βλέπεις, ήταν αφοσιωμένη στο μικρό της. Τα μάτια της όμως δεν ξεκολούσαν από το μικρό της. Όσο απομακρυνόταν τόσο πιο μεγάλα έβλεπε τα μάτια του μικρού της, ώσπου ξαφνικά τον είδε μεγάλο. Ένα μεγάλο φανταχτερό πολύ με ωραίο λυρί και πλούσια ουρά. Με αυτήν την εικόνα έκλεισε τα μάτια της και αφέθηκε στα χέρια που την κρατούσαν σφιχτά. Μα τότε έγινε κάτι αναπάντεχο. Ο μικρός Γάλλος Τζούνιορ άρχισε να φωνάζει τόσο δυνατά που όλα τα ζώα νιώσαν τη δύναμη της ψυχής του και όρμησαν και άρχισαν να κάνουν φασαρία. Ο σεβάσμιος τότε αρχηγός ο κόρης, ταραγμένος αλλά και αποφασισμένος, διέταξε όλες τις κότες. Επίθεση! Και να, του θαύματος, όλες οι κότες με φοβερό πείσμα όρμησαν πάνω στον άντρα που κρατούσε την κυρία Σουλτάνα και τον τσίπουσαν παντού. Οργισμένος εκείνος την αφήνει μέσα σαν στη μάρα του και τρέχει πάλι προς τις γαλοπούλες, μα τότε έκπληκτος βλέπει τα ματάκια του μικρού Γάλλου, ακούει την ψηλή φωνούλα και καταλαβαίνει τι έκανε. Όχι, δεν θα μπορούσε να στερήσει από ένα τόσο χαρτωμένο μικρό δημητρική στοργή. Ο άνδρας με φόβο και τρόμο φεύγει από το κοτέτσι και κατευθύνεται στο σπίτι. Το θαύμα είχε γίνει. Η προφητεία εκπληρώθηκε. Τώρα κανείς δεν λέει τίποτα. Ο μικρός Γάλλος έφερε τη λύτρωση στο κοπάδι. Εκείνα τα Χριστούγεννα κανένα ζώο δεν ταξίδεψε στην κόκκινη γωνιά. Για την ακρίβεια. Τόσο πολύ συγκλονίστηκε ο ιδιοκτήτης της φάρμας, που αναγκάστηκε να φύγει με την οικογένειά του και πήγε να γιορτάσει τη γιορτή των Χριστουγέννων σε κάποιο συγγενής του στη πόλη. Φυσικά για τα ζώα στη φάρμα, αυτά ήταν τα ομορφότερα Χριστούγεννα που πέρασαν ποτέ. Όσο για την κυρία Σουλτάνα και τον Γάλλο Τζούνιορ, όλα ήταν καλύτερα από εκεί και μετά. Όλοι τους αγαπούσαν και όλοι τους σέβονταν. Μπορεί να ακούγεται σαν παραμύθι, αλλά είναι πραγματικότητα. Η αγάπη πάντα στο τέλος κερδίζει. Η αγάπη προς τα ζώα, που όσο και αν δεν μιλούν, τόσο περισσότερο τη νιώθουν. Είναι το μυστικό για να κάνουμε και τα δικά μας Χριστούγεννα περισσότερο ευτυχισμένα και έτσι να ζήσουμε εμείς καλά και εκείνα ακόμη καλύτερα.